Και από ό,τι βλέπω εδώ, το τελευταίο σεμινάριο που κάνατε πρέπει να είχε πολύ ενδιαφέρον. Ναι, σίγουρα ήταν κάτι που ήθελα να κάνω από καιρό και... Συγγνώμη, ήπιατε από το ποτήρι? Ναι, λίγο. Δικό μου δεν ήταν. Όχι. Όχι, αυτό δεν το χρησιμοποιούμε. Το έχουμε σε περίπτωση που λιποθυμήσει κανείς. Μισό λεπτάκι. Έλα, Τζενή, καλησπέρα. Να σε ρωτήσω, το νεράκι που έχουμε στη Δέλτα 12, ξέρεις πόσο καιρό το έχουμε? Πες μου, ρε παιδί μου. Ήπιε λίγο ένας κύριος. Δεν έβλεπα, ρε Τζένι, δεν έβλεπα. Κοίταζα το βιογραφικό. Καλά, καλά. Έλα. Εντάξει. Έλα, γεια. Ωραία. Θα σας ειδοποιήσουμε αν είναι. Ευχαριστώ.